Αγαπητές μου φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα σας δείξω πώς φτιάχνω τα παραδοσιακά κυπριακά μπουρέκια του χαλουμιού. Αυτό είναι το χαλούμι μας, το κυπριακό, είναι εγωπρόβιο. Δηλαδή είναι από ανάμεικτο γάλα, από ένα και πρόβατο. Μάλιστα. Και είναι όριμο, δηλαδή... Το χρησιμοποιώ όριμο, τρίβεται και πιο εύκολα όταν γιατί δεν είναι πολύ φρέσκο. Ναι, δεν είναι το φρέσκο τέγια, διότι δεν μπορείς να το τρίψεις ούτε εύκολα. Έχει πολύ υγρασία το φρέσκο και δεν τραβάει αυγά. Ούτε αυγά να γίνει εκείνο όπως τη τυρόπιτα μέσα. Ωραία. Άρα παίρνουμε όριμο. Το χαλούμι μας. Ήδη έχω τρίψει το ένα. Πόσο θα χρησιμοποιήσεις? Δύο, περίπου κοντεύουν τα 400 γραμμάρια. Δύο χαλούμια, περίπου 400 γραμμάρια. Και πιο μικρή, την μισή δόση. Είναι ο δυόσμος που θα βάλω μέσα στο χαλούμι μου το πλημμένο και τα αυγά. Αυτά είναι για τη γέμιση. Στη λεκάνη μου έχω βάλει 600 γραμμάρια σκληρό αλεύρι χωριάτικο και 150 γραμμάρια περίπου φαρίνα. Συνολικά 750 γραμμάρια. Λίγο αλάτι μέσα στο αλεύρι και μισό ποτήρι ελαιόλαδο. Χρησιμοποιώ ελαιόλαδο εγώ για τα λίγο μπουρέκα. περισσότερο από το μισό, όπως το βλέπω. Εντάξει. Και το χλιαρό νερό που θα ζυμώσω το αλεύρι μου. Αρχίζομαι εγώ ήδη. Έτριψες το ένα χαλούμι. Έχω τρίψει το ένα το χαλούμι και θα ακολουθήσω μετά να τρίψω και το άλλο. Αλλά θα συνεχίσω με το αλεύρι. Πρώτα με το αλεύρι. Ναι, γιατί θα το αφήσω λίγο να ξεκουραστεί. Πάντα το αφήνουμε. Θα βάλω λίγο αλάτι για γεύση, την γεύση του ζυμάρι. Θα βάλω και πολύ, λίγο. Συνήθως έχουν και τα χαλούμια άλλας. Πρέπει να προσέξουμε αυτό, να μην τα κάνουμε πολύ αρμυρά. Μάλιστα, άρα βλέπουμε και πόσο αλμυρό είναι το χαλούμι μας. Το χαλούμι το πλένουμε πριν το τρίψουμε ή το αφήνουμε με το αλάτι? Όχι, Μιχάλη μου, τούτο δοκίμασα εγώ, ήταν κανονικό. Δεν είχε πολύ να αλλάξει. Όχι, έκοψα ένα κομματάκι γιατί πάθαμε το άλλη φορά. Και ήταν κανονικό, αλλά εσκούπισα το, διότι έχει μια υγρασία, εσκούπισα το με χαρτί κουζίνας. Να φύγει η υγρασία του ή έξω, χωρίς το είναι στεχνό. Δεν υπάρχει λόγο να βάλω υγρασία. Μάλιστα. Διότι θα βάλω τα αυγά. Το αλάτι το έχω βάλει. Θα ρίξω, θα χρησιμοποιήσω τα χέρια μου. Να το ριζιάσω. Το ριζιασμά είναι αυτό. Διαδικασία που γίνεται το αλεύρι μας σαν ψίχουλα. Ναι. Να το. Γίνεται πιο ωραίο το ζυμάρι. Τραβά πρώτα το λάδι. Μυρίζει και το ελαιόλαδο. Ναι. Είναι η μυρωδιά του. Ναι. Μπορεί να βάλετε και σπορέλαιο. Αλλά εμένα μου αρέσει να βάλω. Εντάξει, βλέπεις και το λάδι. Αν δεις και ριζιάστηκε καλά, με πιο λίγο από μισό ποτήρι, δεν θα το βάλεις όλο. Επειδή εγώ κάνω τακτικά, έτσι με το μάτι καταλάβω αν ριζιάστηκε καλά. Να δεις, άμα καλυφθεί όλο και γίνει έτσι, είναι ανάγκη να πολλά λαδερό. Θα κάνουμε μία λαγκουδίτσα στη μέση και θα βάλουμε χλιαρό νερό. Λίγο, πάντα λέω με λίγο. Τα μανίκια μας πάνω, όπως έχω πει, να μην πέφτουν μέσα στα ζύμη μας. Λίγο, μας έρχεται πιο ωραία. Θα έχει άλλο, Μιχάλη. Σίγουρα. Τούτο να το μάθετε σιγά σιγά πόσο είναι να τραβήξει. Και θα το αφήσουμε, θα το ζυμώσουμε και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί λίγο, ώστε να μπορούμε να το πλάσουμε πιο όμορφα. Τώρα θέλει προσοχή τώρα. Ναι. Είναι η φάση που μπορεί να γίνει... Ελάχιστο κάθε φορά τώρα. Ναι. Λοιπόν, δεν θα χρειαστείς φαίνεται άλλο νερό. Για να το γέρνεις σιγά σιγά, Μιχάλη μου, δεν υπάρχει λόγος. Μια χαρά. Βέβαια. Νομίζω ότι πρέπει. Έχω να βάλω τα δυο τα χέρια. Τώρα που δεν χρειάζεσαι άλλο νερό. Ούτε τα χέρια μου είναι κολλήσασαι. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Ωραία η αίσθηση με το ζυμάρι. Είναι αντικαταθλιπτικό. Μάλιστα. Σας φέρνει άλλη αίσθηση. Μόνο τα σέρκα σας, η επαφή σας με τη ζύμη. Έχει και ελαιόλαδο μέσα και γι' αυτό. Ναι, Μιχάλη μου και γυαλίζεις, οριστό. Ναι. Μόνο η επαφή. Όσες δοκιμάσουν τούτα τα... Είναι και η ικανοποίηση της δημιουργίας. Ναι, Μιχάλη Μαλάνη, ξέρω, διάσουν μια άλλη θεραπευτικό, να. Πολλά. Για μένα ναι, αλλά ακούω και άλλες γυναίκες που το λένε τούτο.
Ότι τον ασχοληθούν στην κουζίνα με τούτα τα ζυμαρικά ή με ό,τι Είναι η δημιουργία, είναι η προσφορά. Χαίρεσαι που θα δημιουργήσεις, χαίρεσαι που θα προσφέρεις. Θα βάλω έτσι λίγο από πάνω. Λίγο από πάνω. Έτσι από πάνω. Και θα το σκεπάσω με την πετσέτα μου λίγο να ξεκουραστεί και θα αρχίσω. Θα κάνω τη γέμιση και θα αρχίσω να ανοίγω μικρά φιλαράκια. Θα τα ανοίξω με το χέρι εγώ. Μπορείτε να βάλετε και μηχανή, αλλά μου αρέσει έτσι. Ωραία. Τώρα θα το σκεπάσεις και θα τα αφήσεις κανένα τέταρτο. Ναι, κανένα τέταρτο. Ωραία. Και συνεχίζουμε, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Το ζυμάρι μας ξεκουράζεται και θα συνεχίσω με τη γέμιση. Έχω τρίψει το χαλούμι μου. Τα δύο χαλούμια. Περίπου 400 γραμμάρια. Εδώ είναι ο διόσμος. Ο ξηρός, ο αποξηραμένος. Ο τριμμένος. Ναι, είναι περίπου 2 κουταλιές. Ναι, πρέπει να κάνω. Εμένα μου αρέσει να είναι αρκετός. Θέλεις να μυρίζει. Να μυρίζει. Το πουρέκι του χαλουμιού. Αφού είναι το. Και στα χαλούμια να βάλεις το διόσμο. Έχουμε σκομύρισε. Τώρα τα 3 αυγά. Έχεις 3 αυγά ολόκληρα. Ολόκληρα, να τα χτυπήσω λίγο. Να τα χτυπήσω λίγο. Και να τα βάλουμε και τούτα λίγα. Θα το. Όχι, αν έρθει χαμηλά. Για να δεις αν τα πάρει. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Ανάλογα με την υγρασία του χαλουμιού. Μπράβο. Και με το μέγεθος του αυγού. Μάλιστα. Αν είναι μεγάλα αυγά, εμένα ήταν και μεγάλα τα αυγά μου. Είναι αυγά από τις κοτούλες μου. Θα το βάλουμε λίγο. Θα τραβήξει. Εμένα όμως επειδή μπορεί να πάρει κι άλλον ακόμα. Έβαλες τα όλα. Να θέλουμε ακόμα έναν εμείς, νομίζω. Να κατέβουμε καλά, να τραβήξει καλά. Και μετά αν χρειαστεί να βάλουμε. Να θέλουμε ακόμα έναν εμείς, διότι είναι όρημα τα χαλούμια μας. Θα τραβήξει ακόμα ένα μηχανικό. Ωραία. Ακόμη έναν αυγό λοιπόν. Και τούτο προσεκτικά να το βάλω, να μην μου χαμνήσει. Διότι ύστερα τρέχει από το κουρέκι και έγινε ωραίο. Θα ανακατέψω. Να το θέλει Μιχάλη μου και τούτο. Μας έπαιρνε 4. Άρα στο τριμμένο χαλούμι προσθέτουμε αυγά όσα τραβήξει για να γίνει ένα συμπαγές μείγμα που θα είναι η γέμιση για τα πουρέκια μας. Θα κάνουμε και τη γέμιση. Δεν είναι δύσκολο. Δεν είναι δύσκολο καθόλου. Ό,τι δεν ξέρουμε μας φαίνεται δύσκολο. Αλλά αν το κάνουμε δεν είναι δύσκολο. Η γέμιση τελείωσε η γέμιση. Και θα συνεχίσουμε. Σε λίγο που να είναι έτοιμο το ζυμάρι. Ναι. Μετά από 15 λεπτά. 15-20 λεπτά. Μετά θα το βάλω. Να διατηρείται υγρό. Ναι. Στο σαφρανί. Λίγο πιο μεγάλα. Τα πατάμε λίγο. Έχουμε κοντά μας το αλεύρι μας. Για να μην κολλά. Πίτσα σου. Αλευρώνεις τη λίγο. Και ανοίγουμε στο κιλά φιλαράκι. Ανοίγουμε φιλαράκι, περίπου το πάχος του 1 λεπτό, αλλά όχι ένα διάφανο. Άρα πάχος περίπου 1 χιλιοστό. Ναι. 1 μιλίμετρο. Απλούσια όμορφα, μια κουταλιά θέλει. Τι θέλει Μιχάλη μου? Θέλει. Έτσι να τρώεις μόνο Ζυμάρι. Ακριβώς. Τα κλείνουμε έτσι και τα πατάμε με το Πυρούνι. Ναι. Έτσι θα κάνω η πεθερά μου. Έτσι έμαθα και εγώ και αρέσκω μου έτσι. Έτσι. Ωραία. Εδώ. Αν μας ξεφύγει και είναι πολλά στρογγυλών, επειδή μου αρέσει εμένα να είναι όμορφα στρογγυλά, έχουμε για το εργαλείο μας και κάνουμε το. Πρέπει να είναι όμορφα όμως, αρέσει και μου να είναι όμορφα. Ναι. Όχι. Μια δουλειά που να κάνουμε να είναι ωραία. Αν τη θωρείς και να απολαμβάνεις. Τη γέμιση δεν την βάζουμε στο κέντρο. Τη γέμιση την βάζω στο από πάνω ημισφαίριο, ώστε να καλυφθεί με το από κάτω. Βολεύεις έτσι. Ναι, μπορώ να το κάνω από κάτω, αλλά εμένα με βολεύει έτσι. Το κλείνουμε και το κλείνουμε με το πυρούνι μας. Τελειώνουμε τα μπουρέκια, ήρθαμε ίσα με τα υλικά μας.
τέλειωσε και το ζυμάρι, τέλειωσε και η γέμιση και μας επερίσσεψε και αυτή η μικρή πιτούλα. Αυτή θα τηγανιστεί και θα τη φάμε με το μέλι. Ναι, από μια μπουκιάν ο καθένας. Άμα σας μείνει θα την κάνετε πιτούλα. Έχουμε κάνει 29 πουρέκια. Ετοιμαστήκαν τα πουρέκια μας. Δεν καθυστερούμε. Ώρα να βράσουμε το λάδι μας και να τα τηγανίσουμε. Και συνεχίζουμε φίλοι μου. Έχουμε βάλει το λάδι μας να ζεσταθεί. Έχουμε βάλει αρκετό λάδι, διότι άμα είναι λίγο το λάδι θα κάτσουν από κάτω. Τώρα θα δοκιμάσουμε. Αυτό είναι το τέστερ μας και θα το δοκιμάσουμε. Αν είναι έτοιμο το λάδι για να αρχίσουμε το τηγάνισμα. Ένα μικρό ζυμαράκι και θα το ρίξω μέσα. Αν το βγάλει αμέσως πάνω σημαίνει είναι ok. Ακόμα λίγο. Ακόμα λίγο, περιμένω ακόμα λίγο. Τώρα εντάξει. Διότι άμα είναι ζεστό να κάτσουν κάτω. Θα τα βάζετε απαλά. Όχι απότομα μέσα και να πεταχτεί πάνω. Στο ζεστό λάδι. Στο ζεστό και να πεταχτεί πάνω. Θα τα αφήσουμε λίγο να κάνουν κρούστα. Να κάνουν κρούστα με την κάτω πλευρά και να τα γυρίσουμε. Μοιάζουν σαν τυρόπιτες. Χαλουμόπιτες. Εμείς αφού είναι χαλούμι που χρησιμοποιούμε, δεν θα πούμε τυρόπιτα. Εντάξει, είναι ένα είδος τυριού και το χαλούμι βέβαια. Ένα το γυρίζουμε. Έτοιμη σχεδόν η πρώτη δόση. Και να βγουν σε λεκάνη με το τρυπητό. Για να στραβούν το λάδι. Θα τα βάλω κάτι στην διατέλμα. Να στρατζήσουν και ύστερα. Να βγήκαμε στο τρυπητό τους. Απαλά τα κατήσκουμε. Βοηθάτε τα λίγο με το πιρούνι, έτσι, να μην τα τρυπήσουμε βέβαια. Να μετακινήσω τα άλλα στην διατέλμα μου. Για να αρχίσουμε να τρώμε κιόλας. Το πρώτο παγώθηκε. Δηλαδή του χαλουμιού. Κάντε κι εσείς φίλοι και φίλες. Ναι, πουρέκια του χαλουμιού. Δεν χρειάζεσαι πολλά υλικά. Όρεξη. Να, λίγη όρεξη. Και εύκολα και γρήγορα στο σπίτι σας. Πουρέκια του χαλουμιού. Είναι σαν μικρή τυρόπιτα. Που πάνω μπορούν να βγάλουν και μέλι. Εμένα μου αρέσουν το μέλι. Αυτά είναι φίλοι μας τα πουρέκια του χαλουμιού. Νοστιμότατα, εξαιρετικά. Κάντε τα, προσαρμόστε τα στις δικές σας γεύσεις και να είστε καλά.